Σε ένα αγιοπελαγίτικο νησί ζούσε προετών ένας ιερέας ευλαβέστατος. Η ψυχούλα του ήταν γεμάτη στοργή για το ποιμνιό του και ειδικά για τους πονεμένους. Έφτασε όμως η ημέρα που δοκιμάστηκε και εκείνος και πόνεσε πολύ. Η κόρη του, μια εξαιρετική κοπέλα, είχε παντρευτεί πρόσφατα με ένα νοικοκυρεμένο παλικάρι. Έφτασε λοιπόν ο καιρός να φέρει στον κόσμο το πρώτο της παιδάκι. Κατά τον τοκετό όμως πέθανε. Πήγε μάρτυρας να συναντήσει τον πλάστη της, αφήνοντας πολύ πόνο πίσω της. Ο ιερέας πατέρας της πόνεσε και αυτός πολύ στο χωρισμό, αλλά με ακλόνητη πίστη στο Θεό πρόσφερε δοξολογία στο Άγιο όνομά του. Την αγάπη του δε για τη θυγατέρα του εξέφρασε με θερμές προσευχές για την ψυχή της και με κρυφές ελεημοσύνες. Ο ιερέας είχε έναν αδελφό καπετάνιο, που απόμαχος πια της θάλασσας είχε γίνει στεριανός για τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής του. Είχε δημιουργήσει περιουσία και απολάβανε πλέον τους κόπους του. Δυστυχώς όμως ήταν σχεδόν άπιστος, παρόλο που είχε καλή καρδιά. Τα βραδάκια, όταν μαζευόταν στο φιλόξενο σπίτι του παπά μαζί με μερικούς φίλους, κάποιους αγαθούς νησιώτες που προσέφεραν τις υπηρεσίες τους στην εκκλησία, έπιναν το ζεστό τους φασκόμηλο και κουβέντιαζαν. Ο καπετάνιος ένα βράδυ ειρωνεύτηκε τον ιερέα αδελφό του και του είπε: «Σιγά καημένε παπά, μην υπάρχει άλλη ζωή και βλέπει η κόρη σου τι λέμε και τι κάνουμε». Ο ιερέας με πραότητα προσπάθησε να τον βοηθήσει να αποβάλει την απιστία, γιατί ήξερε πως κατά βάθος υπέφερε η ψυχή του μέσα στη θανατερή παγωνιά της. Εκείνος όμως δεν φάνηκε να επηρεάζεται. Ένα βράδυ λοιπόν ο ιερέας βλέπει τη θυγατέρα του στον ύπνο του. Ήταν ολόφωτη, λευκοτημένη, χαρούμενη και του λέει: «Πατέρα, σε ευχαριστώ για όλα, για την αγάπη σου, τις προσευχές σου και τις ελεημοσύνες που κάνεις για την ψυχή μου. Πέσε παρακαλώ και στον θείο μου τον καπετάνιο ότι τον ευχαριστώ για το ψάρι που μου έστειλε». Αυτά είπε και ενώ χαμογελούσε αγγελικά, το όνειρο έσβησε. Ο ιερέας όταν σηκώθηκε το πρωί αισθανόταν μεγάλη χαρά και συγκίνηση. Το βράδυ διηγήθηκε το όνειρο στην παρέα. Όλοι συγκινήθηκαν, μόνο ο καπετάνιος κοιτούσε δύσπιστα τον αδελφό του. Όταν όμως του είπε ότι η ανιψιά του τον ευχαριστεί για το ψάρι που της έστειλε και ότι δεν μπορεί να εξηγήσει αυτά τα λόγια της, ο καπετάνιος τινάχθηκε όρθιος. Τα μάτια του γέμισαν δάκρυα και τα χέρια του άρχισαν να τρέμουν. Από το στόμα του βγήκε η κρυφή πίστη της καρδιάς του. Σαστισμένος ο καπετάνιος ψιθύρισε: «Θεέ μου», και μια κοίταζε τον έναν και μια τον άλλον. Όλοι το ρώτησαν τι συνέβαινε, γιατί τόση ταραχή, γιατί τόση συγκίνηση. Εκείνος όταν συνήλθε κάπως, ξανακάθισε στην καρέκλα του και χωρίς να εμποδίζει τα δάκρυά του να τρέχουν στο ηλιοκαμένο πρόσωπό του, τους είπε με ταπεινή φωνή: «Ναι, είναι αλήθεια, ζουν οι ψυχές και μας βλέπουν. Ανήμερα στην κηδεία της ετοιμαζόμουν να κατέβω στην εκκλησία όπου θα την διαβάζετε. Είχα πολύ πόνο μέσα μου, το ξέρεις παπά πόσο αγαπούσα αυτή τη θυγατέρα σου. Ήταν πάντα ένας άγγελος». Εκείνη τη στιγμή έφτασε ένας φίλος μου ψαράς κάτω από τον Περογιαλό. Του είχα πει όταν έπιανε καλό ψάρι να μου το έφερνε και εγώ θα τον πλήρωνα όσο. Εκείνη όμως τη στιγμή με νευρίασε η παρουσία του. Καθώς κρατούσε το ρομφό κρεμασμένο στο πλάι του, του είπε λοιπόν απότομα: «Δεν θέλω ψάρια σήμερα, δεν θέλω τίποτε. Σήμερα κυδεύω την ανιψιά μου». Ο άνθρωπος όταν το άκουσε πάγωσε και με κοίταζε αμίλητος. Τον λυπήθηκα και του είπα: «Όμως να στο πληρώσω και εσύ δώσ' το σε κανένα φτωχό για την ψυχή της». Εκείνος πήρε τα χρήματα, με συλληπήθηκε και έφυγε γρήγορα. Το περιστατικό αυτό δεν το είπα σε κανένα και το είχα ξεχάσει. Αλλά η ψυχούλα της δεν το ξέχασε και μου έστειλε τις ευχαριστίες της. Αυτά είπε και σκούπισε με την ανάστροφη του χεριού του τα δάκρυά του. Μετά χαμογέλασε, γλυκά, μα τόσο γλυκά. Μέσα σε αυτό το χαριτωμένο χαμόγελο, ο ιερέας διέκρινε το γλυκοχάραμα της αναγεννημένης πίστεώς του. Η νύχτα της απιστίας πλέον έφυγε.
«Δοξασμένο το όνομά σου, πολυέλιε Κύριε», ψιθύρισε ο ιερέας και τον αγκάλιασε με το βλέμμα του.